χώρο της ιδιωτικής εκπαίδευσης ξαναχτύπησε εν μέσω θέρους, έχοντας την αυταπάτη ότι οι εκδιοικητικές απολύσεις, τις οποίες προέβη ο Φροντιστηριακός Όμιλος Αλυμπινήσης, θα περάσουν στα ψηλά. Είναι όμως γελασμένοι. Την 5η 24 Ιουλίου, η διεύθυνση του ομίλου ενημέρωσε συνάδελφο με πολυετή εμπειρία στο χώρο και ενεργό μέλος του Σωματείου ο Βύρωνας ότι δεν θα επαναπροσληφθεί το Σεπτέμβρη. Ο συγκεκριμένος εκπαιδευτικός είχε αναλάβει την προετοιμασία μαθητών της ΓΑΜΑ Λυκείου και όμως δεν του επιτρέπεται να συνεχίσει μαζί τους. Τόσο πολύ ενδιαφέρεται για το καλό των μαθητών που πληθούν στο φροντιστήριο Όμιλος Αλυμπινήσης. Παράλληλα, σε άλλη συναδέλφισσα ακύρωσαν προγραμματισμένη συνάντηση τελευταία στιγμή και της αφαίρεσαν τη δυνατότητα πρόσβασης σε εφαρμογές του φροντιστηρίου με τις οποίες θα μπορούσε να επικοινωνήσει με τους συναδέλφους και τους μαθητές της. Μάλιστα, όλα αυτά έγιναν μία μέρα αφού είχαν τελειώσει τα θερινά μαθήματα, ώστε να μην εκδηλωθούν αντιδράσεις από την πλευρά συναδέλφων και μαθητών. Έτσι το φροντιστήριο έκλεισε και εμείς λέμε ότι θα μας βρουν μπροστά τους. Η μεγάλη απεργιακή κινητοποίηση της 28ης Φεβρουαρίου, που βρήκε σημαντική απήχηση και στον χώρο των φροντιστηρίων, θορύβησε όλους τους ιδιοκτήτες. Γι' αυτό προχώρησαν σε εκφοβισμό εργαζομένων που δήλωσαν την πρόθεσή τους να συμμετάσχουν και στην επόμενη απεργία, απειλώντας τους με απόλυση και μία ανανέωση της σύμβασής τους το καλοκαίρι. Δεν δίχασαν μάλιστα να απειλήσουν άμεσα και έγκυοι εργαζόμενοι. Παρότι τελικά ο διευθύνων σύμβουλος του ομίλου δεσμεύτηκε ότι δεν θα γίνουν απολύσεις, καθώς αντίκειται στις αξίες του, όπως είπε, φάνηκε αρκετά γρήγορα τι εννοούσε στην πραγματικότητα. Οι απολύσεις αυτές δεν είναι τίποτα άλλο παρά μια ομή πράξη εκδίκησης, μια ξεκάθαρη προσπάθεια τρομοκράτησης των εργαζομένων του φροντιστηρίου. Στόχος τους είναι να καταπνίξουν κάθε φωνή αντίστασης και να επιβάλλουν ένα καθεστώς φόβου και σιωπής. Δεν θα τους το επιτρέψουμε. Αυτοί μιλάνε για κέρδη και ζημιές, εμείς μιλάμε για ανθρώπινες ζωές και διεκδικούμε τα αυτονόητα. Απαιτούμε την υπογραφή συλλογικής σύμβασης εργασίας με ριζικές αυξήσεις στους μισθούς και όρους που να εξασφαλίζουν αξιοπρεπή διαβίωση. Διεκδικούμε το σχέδιο συλλογικής σύμβασης που καταρτήσαμε με τα συνδικάτα της ιδιωτικής εκπαίδευσης, γιατί τώρα είναι ώρα να αλλάξει η ζωή μας. Διεκδικούμε ωρονίστιο στα 13,82 ευρώ, αναγνώριση των δικαιωμάτων του εκπαιδευτικού, υπολογισμού των τριετιών με βάση το ακαδημαϊκό έτος, πλήρη ασφάλιση για 21 ώρες εργασίας ανεξαρτήτως αριθμού εργοδοτών. Λέμε όχι στην απλήρωτη εργασία. Δεν δεχόμαστε να δουλεύουμε χωρίς αμοιβή για ενημερώσεις γονέων, meeting, σημειώσεις και διαγωνίσματα. Δεν δεχόμαστε να μένουμε χωρίς επίδομα ανεργίας και να βλέπουμε το δικαίωμα στη σύνταξη να εξανεμίζεται. Απαιτούμε την κανονική καταβολή των δώρων Χριστουγέννων και Πάσχα. Δεν θα επιτρέψουμε καμία άλλη απόλυση, απειλές και στοχοποιήσεις. Κανένας συνάδελφος μόνος. Είμαστε όλοι μαζί απέναντι στην εργοδοτική αυθαιρεσία.